Λοιπόν, καλημέρα. Γιώργα μου, Γεια σου φίλε. Ήρθα. Τι κάνετε φίλε? Τι έγινε ρε? Μαλακά, με την ψυχή στο στόμα το φέρα. Εντάξει. Είμαι στο Moscato X-Power, εδώ που είχα φτιάξει το μηχανάκι 2 χρόνια πριν. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από τη δουλειά που έγινε 2 χρόνια πριν και εννοείται ότι το ξαναεπισκέφτηκα και θα δούμε τα πάντα στο Transalp. Το μηχανάκι είναι ήδη μέσα και θα αρχίσουμε να ξυλώνουμε να δούμε τι παίζει. Λοιπόν, έχουμε ανεβάσει το μηχανάκι στον πάγκο. Πρώτο πράγμα να βγάλουμε την τρόπα του νερού, στην οποία έχω κόψει βίδα μέσα από τη βιασύνη μου, μάλλον. Αφαιρέθηκε το ψαλίδι. Αυτό κουνιέται, Πώς το βλέπεις, Γιώργο? Θα δούμε όλα τώρα. Θα δούμε όλα φίλε. Πάντως δείχνει ότι έχει μπόσικα. Έχει μπόσικα, Ναι. Γι' αυτό έλειπε ρε φίλε, να μην είχε τόσα χιλιόμετρα. Πλαστικό κάτω από τη ρόδα, το οποίο είχε ραγίσει κάποτε και το είχα κολλήσει και ξαναξεκόλλησε. Αυτό το πράγμα κάνει 100 ευρώ. Αυτά κάνουν 1 ευρώ. Δεν πάει πουθενά. Κόψουμε τα ηρά και είναι έτοιμο.
Νομίζω ότι πάνε χρειάζεται να τα βγάλουμε. Θα σηκωθεί. Πέρσι το είχαμε το ένα από τα δύο, το είχαμε βγάλει. Δεν θυμάμαι, θα το δούμε. Πολλά σκαρέτα δεν θα βγάλει σωλήνες. Πολλά σκαρέτα να κάνουν βόλτες. Ναι, Εντάξει. okay. Πάρε τη βίδα αυτή. Το κουτί εδώ για τα ψυγεία. Κάμε τη βίδα αυτή. Όλα. Από τις μάνας που είχε βάλει. Λοιπόν, έχει βγει ανορθωτής εδώ πέρα, έχουν καεί όλα. Ναι. Το ευαίσθητο σημείο της Honda, είχα κάποιο προβληματάκι, δεν μου φορτιζε, το μπορούσα να το δω στο βολτόμετρο εκεί πέρα. Και ναι, πρέπει να κοπούν τα φύς, να μπουν άλλα. Άρα, θέλουμε φύς, να φτιαχτούμε αυτά. Και προχωρούμε. Καθαρίζουμε τον ψεκασμό και φεύγουν από μέσα κομμάτια βρώμας. Ναι, αυτό είναι ότι όντως, ό,τι βγήκε μόνο μέσα από τον ψεκασμό. Βλέπεις τώρα, εδώ θέλουμε να έχουμε την αίσθηση ότι περνάει. Εδώ που έχουμε μια βαλβίδα κλειστή, δεν μπαίνει καν το 15 φίλερ. Ναι. Δηλαδή μπορεί να έχουμε φτάσει σε ένα διάκαινο του 10. Άρα θέλει άνοιγμα εδώ. Εδώ είμαστε σωστά. Ναι. Είμαστε ακριβώς. Άρα στο μπροστά κύλινδρο μόνο η μία έχει λάθος. Οι εξαγωγείς είναι και οι δύο καλές. Οι εξαγωγείς και οι δύο είναι ακριβώς όσο θέλουμε. Κάτσε να έρθω από κάτω, δεν θέλω. Περνάμε το 20 και μας είναι σφιχτό. Και στο 15 έχουμε μια αίσθηση ότι είναι χαλαρό. Εδώ έχουμε ένα διάκαινο που θέλουμε 20 συμπλην 3. Βαλβίδες εξαγωγής είναι τέλειες. Στη εισαγωγής η μία μόνο θέλει. Το 20 δεν μπαίνει καν. Το 15 μπαίνει σωστά. Εδώ δεν μπαίνει καθόλου. Ωραία. Άρα θέλουμε και μια βαλβίδα άνοιγμα οπωσδήποτε στο μπροστά το κύλινδρο. Τώρα γυρνάμε να ρυθμίσουμε το πίσω κύλινδρο. Προσπαθούμε να βρούμε το σημάδι που έχει ένα R και ένα T. Πρέπει να έχεις λίγο ακόμα. Τώρα δεν μας έσπιξε κανένα που μας είχε λασκάρει. Βάλει το χέρι σου να καταλάβεις, δεν έχει καθόλου μπόσικο αυτή τη στιγμή. Αμάν. Είδες. Ναι. Ναι, αλλά δεν έχει καθόλου τώρα. Δεν πειράζει, δεν πρέπει να έχει καθόλου σχεδόν. Έλα δεις που κούρδισε και αυτή που είχα πατήσει και αυτόν τον εντατήρα. Και αυτή έχει σφίξει. Καταλαβες. Ναι. Είχε μαγκώσει ο εντατήρας στον πίσω κύλινδρο. Αυτό είναι κάτι που σίγουρα θα το ξανακάνει σε κάποια φάση. Μπορεί να το ξανακάνει. Δεν είναι και κάτι ανησυχητικό να τρομάξουμε για αυτό το πράγμα. Είναι μαγκωμένος το βλέπεις. Αν κολλήσει θα έχει κολλήσει. Είχε μαγκώσει, έβαλα πολύ δύναμη για να ξεκολλήσει. Του βάζουμε κάτι αυτού, κανένα. Όχι, αυτό λιπαίνεται από το ίδιο λάδι του κινητήρα. Θέλει και εδώ το καπάκι. Λαδώσαμε τις ντίζες, βάλαμε και γράσο στο γκάζι. Αυτό. Έτοιμο. Βγήκε και η ντίζα του συμπλέχτη, η οποία θέλει αλλαγή γιατί είναι κομμένη.
θα κοπεί και πάμε να δέσουμε. Λοιπόν, πήραμε και τα ανταλλακτικά για την πίσω δαγκάνα που ξυλώθηκε στο λιμάνι της Ανκόνα και φύγανε όλα από πάνω. Θα τα βάλουμε και αυτά. Λοιπόν, αλλάζουμε και τα σινεμπλοκ του τροχού. Αυτά είναι τα μαμάτα σινεμπλοκ, 175.000 χιλιόμετρα, και βάζουμε καινούρια. Λοιπόν, γίνανε όλες οι βασικές εργασίες του σέρβις, αλλάχτηκανε λάδια, μπουζιά, βρέθηκε και το πρόβλημα που βουίζε μηχανή ο τεντοτήρας του πίσω κυλίνδρου που ήτανε, τώρα δεν το κάνει. Τι άλλο έγινε, σέρβις γίνανε τα μπροστινά πυρούνια και ήρθε η ώρα να δούμε λίγο το φρένο που με ταλαιπώρησε πάρα πολύ τώρα στο τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού. Έτσι ανοίξαμε την τρόμπα του πίσω φρένου και είδαμε ότι το πιστονάκι μέσα είναι ραγισμένο, που πιθανόν αυτό να προκαλούσε, πιθανόν, αυτό σημαίνει ότι σήκωνε πίεση και έτσι η δαγκάνα δεν αφήνε καθόλου τη δισκόπλακα και έμενε το μηχανάκι φραγισμένο. Άρα πάμε να το φτιάξουμε και αυτό και σιγά σιγά τελειώνουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έχουμε 3 ανορθωτές, πολλά καλώδια, τίποτα δεν δουλεύει. Και τώρα πρέπει να βρούμε το πρόβλημα που παίζει με τα ηλεκτρικά, το οποίο είναι... Κάτσαμε τώρα να τα δούμε. Έρχεται και ο κύριος Μάνος, ο ηλεκτρολόγος, να βοηθήσει την κατάσταση. Γιατί το μηχανάκι δεν φορτίζει και πρέπει να φορτίζει όταν θα φύγω από εδώ.
Φεύγω από Αθήνα για Κύπρο. Πλέον το ξεφόρτωμα θα γίνει στην Κύπρο. Εδώ ο τελευταίος που αποχαιρετώ, Στράτος. Στα παιδιά είπα πριν να φύγω στο σπίτι. Μαλάκα, δεν ήμουν έτοιμος που γυρνάς βίντεο τώρα και δεν ξέρω, είμαι συγκεκριμένος. Είσαι καλό, είσαι καλό. Είχαμε και την πτώση μας, το κερασάκι στην τούρτα. Δεν χτύπησα γιατί γλίστραγε και δεν απλά έκανα ένα σκι. Λίγο η μηχανή υποφέρει.